πάλι στον δρόμο οι εργαζόμενοι του ομίλου Μαρινόπουλου, οι οποίοι έπειτα από τις τελευταίες εξελίξεις διεκδικούν τις μισθοδοσίες τους από την διοίκηση της εταιρείας. Για το λόγο αυτό πραγματοποιούν διαμαρτυρία έξω από το κατάστημα της δημοτικής αγοράς και έχουν τοποθετήσει πανό πάνω από την είσοδο. Όπως καταγράφει και η κάμερα της τηλεόρασης του Center, τα ράφια παραμένουν άδεια, ενώ απουσιάζουν και τα καρότσια. Οι εργαζόμενοι του Μαρινόπουλου με απόφαση του Επιχειρησιακού Σωματείου Βορείου Ελλάδος και με τα κλαδικά σωματεία όλης της Ελλάδος πάνε σε 24 ώρια απεργία απαιτώντας να πληρωθούν τα δεδουλευμένα τους, δεδομένου ότι για το μήνα Ιούνιο έχουν πληρωθεί μόνο το 10%. Απαιτούν να μην χαθεί καμία θέση εργασίας. Απαιτούν στην περίπτωση που πτωχεύσει να έχουν προτεραιότητα έναντι των πιστωτών για τις αποζημιώσεις τους και δείχνουν με αυτή τους τη στάση ότι δεν υπάρχει χρόνος πια για αναμονή. Όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης που γιγαντώθηκε ο Μαρινόπουλος, που έκανε εξαγορές, αυτά τα καταστήματα, τα κέρδη τους όλα δόθηκαν σε άλλες εταιρείες είτε σε άλλες χώρες, αναπτύσσεται στο φάρμακο, αναπτύσσεται στο τρόφιμο στην Κύπρο και στα Βαλκάνια γενικότερα, και εδώ πέρα αφήνει 13.000 εργαζόμενους στο έλεος του Θεού στην κυριολεξία. Νομίζω ότι από εδώ και ύστερα η απάντηση των εργαζομένων θα είναι ο αγώνας, δεν υπάρχει χρόνος για αναμονή. Θέλουμε να ελπίζουμε ότι θα καταλήξει καλά. Θα δούμε. Αγωνιζόμαστε, είμαστε όλοι μαζί και ελπίζουμε ότι κάτι θα γίνει. Όσο αναφορά τα προϊόντα και τις ελλείψεις, υπάρχουν προϊόντα, υπάρχουν ελλείψεις. Ο κόσμος έρχεται, αλλά δεν βρίσκει τίποτα. Δεν ξέρω, θα δούμε τι θα γίνει. Και εμείς περιμένουμε τι απόφαση θα πάρουν. Ενώ έχουν ρευστοποιηθεί τα προϊόντα, ο Μαρινόπουλος δεν δίνει χρήματα για να αγοράσει προϊόντα να βάλει στα μαγαζιά του, θεωρώντας ότι αυτός ο κλάδος δεν είναι κερδοφόρος πια, αδιαφορώντας για την τύχη των εργαζομένων. Ενώ σε άλλους κλάδους φαίνεται ότι επενδύει και συνεχίζει να βγάζει κέρδη από άλλες επιχειρήσεις. Η επιλογή δηλαδή της εργοδοσίας να αλλάξει ρότα όσο αφορά τα επιχειρηματικά της συμφέροντα δεν παίρνει υπόψη στους εργαζόμενους και μένουν τα μαγαζιά άδεια. Σε μια Ελλάδα της οικονομικής κρίσης θεωρείτε ότι ο εργαζόμενος, αν είναι παραμένει ενωμένος, μπορεί να πετύχει αυτό που θέλει, θεωρείτε πως η διαφορά έχει επικρατήσει και δεν μπορεί να έρθει? Πιστεύω ότι άμα είμαστε ενωμένοι θα πετύχουμε πολλά πράγματα. Ενώ άμα καθόμαστε και δεν κάνουμε τίποτα, σκύβουμε το κεφάλι και δεν γίνεται τίποτα στο τέλος.